Με ξέρετε, σας ξέρετε, οπότε προχωρώ. Το επόμενο μου βίντεο που θα κάνω θα χρειαστώ τη βοήθειά σας στα comments κάτω, επειδή θα μου πείτε εσείς τι να κάνω. Να χορέψω, ας πούμε, τρελά, να κάνω κάτι άλλο, αλλά όχι πολύ. Ναι. Και τώρα ήθελα να σας δείξω ένα βίντεο. Βέβαια πρώτα κάντε ένα like και ένα subscribe για να με βοηθήσετε. Ναι, δεν είναι καθόλου αστείο, συγγνώμη γι' αυτό. Ξέρετε το Instagram μου, εκεί μπορείτε να μου γράψετε διάφορα πράγματα, να πάτε να βρείτε. Θα το έχω γράψει κάτω. Τι άλλα τώρα. Τώρα επειδή δεν ξέρω ακριβώς τι θέλετε, άρα μπορούμε να παίξουμε ένα τρομακτικό παιχνίδι που θα βάλω τώρα στο κομπιούτερ μου. Ναι, αυτό. Ναι, έγινε κάτι και δεν μπορούσα. Θα προσπαθήσω να στήσω λίγο το κινητό μου για να δείτε ότι παίζω. Παρ' όλα αυτά θα προσπαθήσω να βλέπετε και εμένα. Γι' αυτό μισό λεπτάκι. Ναι. Δεν ξέρω τώρα πόσο θα περιμένετε. Αλλά εντάξει. Κουνιέται λίγο η κάμερα. Ξέρω γιατί προσπαθώ. Ναι, ξεκινάμε. Δεν ξέρω τώρα ποιο να παίξω από όλα αυτά. Επειδή δεν έχω ακόμα τρομακτικά παιχνίδια να αγοράσω. Ναι. Εγώ λέω πάντως να παίξω αυτό που είναι στο Must to Die. Ελπίζω να σας αρέσει και σε εσάς αυτό το παιχνίδι. Ελπίζω, μισό να το βάλω. Ναι, το άλλαξε λίγο το παιχνίδι επειδή δεν έπαιζε. Αλλά θα παίξουμε αυτό. Ναι, πάμε. Funny, her boyfriend had some car problems. It's late and there's more batteries in Fanny's girl phone. Ναι, δεν ξέρω να μιλάω και τόσο καλά αγγλικά. I told you I sleep at the hotel. Don't order me around time. Where do you think we will find a phone in this city hall? Just sit down and relax. We'll make it another house I'm gonna be in. Yeah, whatever. Oh. I think I should look for him. Okay. Πάμε εδώ. Τι είναι αυτό? Oh. Broken mirror. Αγία μου. Ναι, το συνέχισα λίγο επειδή δεν ήταν και κάτι το wow. Έβαλα show me the request demo. Ναι. Δεν ήταν καθόλου τρομακτικό τελικά, δεν τρόμαξε καθόλου, οπότε αυτό ήταν. Ευχαριστώ που κοιτάξατε και κάντε, όπως είπα και πριν, ένα like και ένα subscribe. Γεια! Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!